Θυμάστε που είχαμε κάνει το βίντεο με το συστημάρισμα των καλωδίων? Τώρα ήρθε η ώρα να περάσουμε και τα πράγματα. Εδώ είναι ένα τροφοδοτικό για τις λεδοτενίες και εδώ είναι ο ενισχυτής για τις κεραίες. Τέλος! Πάμε τώρα και στα πιο μέσα. Και έχουμε τοποθετήσει την λεδοτενία, κρυφό φωτισμό, θερμό φως και πάμε να δούμε τι χρησιμοποιήσαμε. Έχουμε τοποθετήσει αυτή τη λεδοτενία IP65, δεν ξέρω αν φαίνεται, 24V, και βάλαμε και λάμα για την ψήξη. Αρχίζει και δείχνει. Φυσικά υπάρχει αναμονή πίσω από τον καθρέφτη για να μπει και φωτιστικό για τον καθρέφτη. Να ξεριζόμαστε. Και εδώ είναι και το δεύτερο μπάνιο. Να βάλουμε και εδώ λεδοτενιά. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Με την έννοια ότι δεν σου δίνει χέρι να δουλέψεις και όλα γίνονται με την αφή. Είναι πάρα πολύ στριμωχτά. Γι' αυτό αργούμε λίγο, σιγά σιγά. Αλλά έχει ωραίο αποτέλεσμα, αυτό είναι αλήθεια. Εδώ το τροφοδοτικό θα μπει πάνω στο, δηλαδή αυτή είναι η παροχή, η επιστροφή από το διακόπτη, να το πω έτσι. Θα μπει εδώ πάνω το τροφοδοτικό, γι' αυτό έχουμε πάρει άλλο τροφοδοτικό, θα σας το δείξω τώρα. Ορίστε το τροφοδοτικό που θα μπει εδώ. Είναι διαφορετικό από το άλλο. Το άλλο γιατί είναι εκτός μπάνιου, στο παταράκι, οπότε πήραμε κανονικό IP20. Αυτό είναι IP67. Και για την ένωση πήραμε και ένα ωραίο μποατάκι για να είναι όλα έτσι ανθυγρά. Και καθώς πίνουμε τον ελληνικό, μεγάλα πάντα, γιατί στο Manchester έτσι τον πίναμε, το πάνω μπάνιο παίζει. Πώς σας φαίνεται? Θα έχουμε ωραίο μπάνιο. Συνήθως τις ενώσεις τις κάνω με καλάι. Αλλά αυτή τη φορά, επειδή όπως είπα και πριν δεν σου δίνει χέρι να κολλήσεις, να κάνεις τίποτα, τις έκανα με τα βάγκο. Πιάνει και ψηλά καλωδιά και τα πιάνει πάρα πολύ καλά.